παιδιά, σήμερα εγώ παίζω Call of Duty ξανά, αλλά αυτή τη φορά Battle Royale με το φίλο μου. Duos. Ναι, duos με το φίλο μου. Να δοκιμάσουμε να νικήσουμε. Νομίζω, όχι φυσικά. Αλλά να δοκιμάσουμε. Τώρα να αρχίσω. Εντάξει, άλλο 2 δευτερόλεπτα. Να μην με πεθάνεις γλυκά. Να πάμε στο τρένο ξανά ή κάπου αλλού. Εσύ πρόσεξε, εσύ να μην πεθάνεις γρήγορα. Να πεθάνουν και στο Gulag. Ρε, θέλεις να πάμε στο τρένο ξανά ή κάπου αλλού. Θέλουμε να πάμε κάπου αλλού. Εντά, να δούμε αν έχει καλών τόπων. Γιατί είναι Battle Royale, είναι πάρα πολλά πιο δύσκολο από το κανονικό. Ναι, επειδή ούτε έρχεσαι πίσω. Ναι. Τουλάχιστον Resurgence, του ήταν πολλά δύσκολο. Αλλά μπορεί να νικήσουμε για την πρώτη φορά. Μαζί. Εσύ ένας δάμε. Πέθανα. Εντά, είναι νομίζω να νικήσουμε τώρα που πέθανα. Και εγώ πεθάνω. Και είσαι κι όμως. Πόσο κρύψη είμαι. Ρε, εννοείτες που με σκότωσε. Άντε, εντά, να παίρνουμε τα συνεχώς να του δίνουμε free kill. Φεύγω. Α, πέθανα. Εντά. Μόνο το pre-match. Να πάμε δάμε στο Old Town, ρε, είναι καλό. Εγώ δεν τόσα. Θα σου πω κάτι που θέλουμε να κάνουμε. Πού. Α, τσάμε, εν στο ζώνη, εντά. Να πάω, είναι καλό χτίριο, εντά. Καλά να πάω. Θα δούμε πόσο καιρό. Εντά. Λίγο μακριά όμως. Να. Τι λες. Εντά. Τουλάχιστον στο... Ρε, έχει ένα γιγάντιο κτίριο τζάμε. Και εκεί είναι καλό, αλλά να πάμε τζάμε. Έχει και το contract. Πες μετά να πάμε σε αυτό το κτίριο. Εννοούσα σε εκείνον. Μετά. Μετά. Ναι, μετά. Τζάμε στο μεγάλο... Αλλά να έχει πολλούς και... Ρε, μα είδα πολλούς που παίρνουν σε... Έχει ένα σκιο... Έχει σκιο... Ρε, έχει 3 που παίρνουν τζάμε. Ρε, όχι, δεν έπρεπε να ήρθαμε εδώ να πεθάνουμε όλοι τώρα. Τώρα μόνο να άρχισαν τώρα μόνο να πεθάνουμε. Έπρεπε να πήγαμε κάπου αλλού. Έτσι πιο λίγο στο μέρο. Όχι, έκλεισαν την πόρτα. Δεν τον πιάνω. Άικε τον. Κάνω το contract. Έκανα το contract. Πρόλαβα. Δεν έκαμε reload, Παναγιά. Να πάμε να πιάμε το contract επειδή ήταν έτσι πολλούς να πεθάνουμε. Φεύγω ρε. Έλα δαμε να φύγουμε ρε, γλύωρα. Πού είσαι? Δαμε, είπα σου να πάω στο contract, περίμενε. Άντε. Και πιάνω το τσεκούτο. Ου, βρω και άρμα. Πρώτα να πάμε δαμε, μπορούμε και μετά να κάνουμε sniping, έχω sniper. Εγώ δεν έχω Ναι, μπορούμε να βρούμε σε ένα από τα κουτιά να σου δω. Άι, έπαιζα. Ου, καλόν όπλο. Έχει δαμε zipline ρε, πρέπει, έλα δαμε. Προσπάθησα στο αέρα να το πιάω. Τι? Προσπάθησα στο αέρα να το πιάω. Και εγώ προσπαθάω πολλές φορές. Δεν είναι πολλά δύσκολα. Да, πια το άμμο, όχι και steam δάμε. Έχει άλλον 100 μέτρα μακριά. Πάει να πάμε κι αλλού. Ρε, πρέπει να βλέπεις τσίνουν και με το κίτρινο. Να πάμε εδώ με πάνω να είναι πιο γλυόρα. Ρε, δάμε πάνω είπα σου. Ρε, πρέπει να ανοίξεις τα αυτιά σου ή κάτι. Ναι, ακούεις. Ρε, στην μάπα μου, στο map, Στη μάπα σου.
Ρε, ενταπέ μου. Στο μάτι πέσατε. Ξεφανίσες. Μεγάλο. Κάμε το medic, έλα τούτον δαμε. Έχει κάτι. Δεν βράμε σνάιπερ ακόμα όμως. Καλό είναι. Και στο πράγμα. Έχει και τούτο να θέλεις μπορείς να πιάσεις. Α, τέλεια, κάνουμε μας να πάμε προς τα πίσω, θα πρέπει να πάμε και αμέξα. Τι. Α, ναι, έχει βάρκα. Δεν την είδα. Δεν ξέρω πώς είναι αυτό. Δεν νομίζω για αυτό. Άικε με, να πάω πάνω. Ντά, είμαι δαμέ, πάει. Να φύγεις, γιατί? Να με αγγιζάμε, να πεθάνω. Ωι, έκαμε με σνάιπ! Έχασαμε, πεθάναμε. Πέθανα. Βλέπω το screen σου να πεθανείς τώρα, είμαι σίγουρος. Ρε, έχεις το όπλο μου, έχεις το όπλο. Είχαμε το ίδιο, έχουμε. Είχαμε, ξέρω εγώ. Εντά, είμαι μέσα στο κούλα. Νομίζω να πεθάνω. Είδες, είπα σου το. Τι να κάνω ρε. Έδειξε. Περιμένε. Νομίζω να πεθάνω και εγώ τώρα. Μπορώ να το κάνεις. Σκότωσα. Περίμενε. Αν πεθάνεις και αμένα τον αγοράσω, να σε αγοράσω εδώ. Ρε, ήταν να κάνουμε και το contract μας. Να πάω δαμέ. Έχει, νομίζω ότι να έχει καλό loot. Σκότωσα, να έχεις καλό πλό. Άτε ρε. Έχω 2.370, μπορώ να σε αγοράσω πίσω. Να βρω λίγα λεφτά δαμέ. Ρε, ήβρα rocket launcher, αλλά τούτο είναι καλό. Είναι καλύτερο. Τα rocket launcher δεν είναι καλά, πολλά καλά. Loadout drop. Καλό, να σε αγοράσω πίσω και να κάνουμε Jace και το loadout. Έχω λεφτά εντά. Μπορώ να σε αγοράσω πίσω. Έχει και vest δάμε, έχει vest. Ρε, ήβρα και UAV. Τέλειο είναι το loot δάμε. Εντά, να πάω να σε αγοράσω τώρα. Περίμενε. Ελλάδα. Δεν είπα να σε αγοράσω. Δεν μπορώ. Έχει εχθούς. Φεύγω να φύγω. Γιώργο, θέλεις αύριο να παίξω κάτι άλλο παιχνίδι. Άντε ρε, χτύπησαν τείχο. Ας πούμε να το κατεβάσουμε. Εσύ είναι καλύτερο. Δοκίμασα να σε αγοράσω πίσω, αλλά κάμε με σνάιπερ ή δυο άνθρωπους και με. Και τι κάνω loot, πρέπει να φεύγω. Δεν είναι κοντά μου. Α, έχει πάει στο δαμέ. Μπορώ να σε αγοράσω πίσω. Αλλά να μην πάει στο loadout, επειδή να σε σκοτώσω. Όχι όπου πάει, αλλά μπορεί να έχεις δαμένα, μπορείς να έχεις δαμένα. Δεν τα φεύγω τώρα. Βγαίνε κάπου πουδήποτε, λίγο κοντά μου. Να πάω θα με... Τι? Ρε, γιατί τρώεις? Έλα, πάει να τσάμε πάνω. Ρε, χωρίς το high alert, ρε. Πώς έπαιζε εκεί πάνω? Επειδή εσύ σου έτρωες και δεν έπαιζες. Κι εγώ έτρεχα πάνω όταν εσύ έτρωες. Τι να κάνω? Να τρέξεις πάνω ρε. Αν εσύ ήταν να έπαιζες μπορούσες να γυρίσεις. Έλα δαμέ ρε. Όχι ρε, να ξέρω που είσαι ρε. Δεν έχει αυτοκίνητο κάπου κοντά. Πού, έχει κοντά. Όχι ρε.
αν σε σκοτώσω. Άλλη φορά πεθάναμε επειδή είμαστε στο αυτοκίνητο. Στο map λέει κάμνει τα αυτοκίνητα κόκκινα και φαίνεσαι. Στο map. Θέλω να δούμε τώρα εσύ να πεθάνεις. Θα πιάνω το άλλο αυτό. Ναι, πολύ καλά. Ποιον? Αυτό το κίτρινο. Τι είμαι, έπια πάνω, βλέπα το screenshot, εντάξει. Ωραία, ήβρα τέπερ, δεν δάμε, έχει medic πράγμα. Ού, έχει gas station. Έλα δάμε, έχει πιάει το medic δάμε πάνω και εγώ να πάω στο gas station. Να πιάω λεφτά. Ακούω το αυτοκίνητο σου. Ωραία, λόνα. Ακούω. Αφία. Ξέρεις πόσα γρήγορα πηγαίνω. Ναι, γλύωρο λίγο. Ρε, δώσε μου... Επιτέλους. Πού είσαι? Στο gas station είπα σου. Παίρνε πάνω και σε εκείνον το κτίριο που σου έδειξα και πιάει το medic vest και μετά έλα δαμέ. Τι? Όχι ρε, αλήθεια, πιάει το. Να βοηθήσει την ομάδα μας. Αλήθεια ρε. Ναι, πιάσ' το. Εντα τώρα έλα να πετάξεις δαμέ. Άργησες να το... Με το αυτοκίνητο. Ρε, γιατί... Εντάξει, άντε θα πετάξω. Α, εντάξει. Έλα δαμέ κάτω. Ρε, έχει ένα most wanted να το πιάω. Πρέπει να ξέρουν που είμαι οι άνθρωποι, αλλά να πιάμε λεφτά. Πού? Εχθρός, εχθροί εννοώ. Ναι, έρχεται σε εσένα. Πίσω σου. Έχει φίλο νόξο. Ναι, φίλο. Σκότωσε το ρε, είσαι τέλειος. Ξέρω. Ρε, δεν λέει, ξέρεις, ξέρω. Α, είσαι κι άλλον vest πράγμα, δαμε. Ρε, κοίτα τι έχω. Τι? Μισό. Ρε, please ρε. Δώκε μου το, να σου δώσω όλα τα λεφτά μου. Να σου δώσω όλα τα λεφτά μου. Αλήθεια, please, έλα, να σου τα δώσω όλα τα λεφτά μου. Α, όχι, σκατά. Νομίζω σνάιπερ, ρε, δεν το πιάνω. Έπιασα το τούτο. Θα πιάσω σνάιπερ εγώ. Ρε, είναι σαν... Βάλε το άρμο σου, ρε, έχει σαν 8. Όχι, 9. Θέλω να πιάσω σνάιπερ. Εν έχει, εν νομίζω έχω. Έχει. Έχει. Σκατά. Τι είναι, δείξε μου το σνάιπερ. Ρε, δείξε μου το. Ένα δευτερόλεπτο να δω, είναι καλό. Ναι, τέλειον Τζίνο, ρε. Είναι πολλά καλό, ρε. Δεν μου άρεσε. Και εγώ το... Γιατί? Α, Τζίνο ήταν το δικό μου. Που άλλαξα για τούτο. Ρε, περίμενε να δω το most wanted. Ακόμα είναι zoom in. Α, έπιασε το έντα. Α, εσύ είσαι το most wanted τώρα. Έχεις σημαία δάμε. Όλοι οι άνθρωποι ξέρουν που είσαι εσύ ακριβώς, αλλά αν δεν σε σκοτώσουν σε 4 λεπτά, κάνεις λεφτά. Αλλά αν σε σκοτώσουν ή εσύ πεθάνεις, όποιος σε σκοτώσει, κάνει τα λεφτά. Τότε, bye. Καλό Σαββατοκυριακό. What? Γιατί δεν μου είπες λίγο πιο γρήγορα. Γιατί δεν μου είπες λίγο πιο γρήγορα. Επειδή εξήγησα. Ρε, σνάιπερ, βάλε το άρμα σου και φύγε. Βάλε, please ρε. Μην το... Εντά, κοίταξε που είναι. Πάρα πολλά μακριά, δεν το είπα. Ρε, έχει αυτοκίνητο μπροστά μου του εχθρού. Πάρα πολλά, δεν το κοίτα. Τόσο μακριά. Κι αμέ, μπορείς να τρέξεις τότε, θα σε χτύπησει. Μπορεί να μην σε χτύπησει, δεν νομίζω να σε χτύπησει. Έφυγα μου τώρα. Δύσκολο να σου κάνει headshot κοινός, δεν νομίζω. Πάρα πολλά μακριά οι άλλοι. Α, το loadout μας είναι πάρα πολλά μακριά. Δεν θα το πιάμε. Μπορούμε να αγοράσουμε. Μπορούμε να βρούμε. Άι! Ρε, είχε μπόμπα. Είχε μπόμπα δαμέ. Ναι, και εγώ νόμιζα τι ήταν Τζίνο, δεν ήξερα τι ήταν.
Ακούω κι άλλο. Α, ακούσες το από το δικό μου. Επειδή μου σαν είσαι κοντά μου, πώς το άκουσες. Ρε, έχει 3 counter UAV. Έχει 2 counter UAV. Έχει UAV, είδαμε. Έχει UAV. Κάνω το counter UAV. Ρε, έχουν καλά όπλα τούτοι. Περίμενε, μην το πιάσεις κοινό. Δικό μου εντά. Ναι, πιάει το κοινό, ήταν καλό. Μόνο ένας άνθρωπος δάμε ρε. Είχε καλό. Έχει smoke, αλλά όχι. Ξέρεις τι εννοώ και να πιάω. Εντά. Έχει tear gas δεν αν το θέλεις. Α, ανοίξαν το κουτί, το... Ρε, κάποιος έδαμε ακόδηματα. Ακόδηματα κάποιος έδαμε. Παίρνω στο άλλο χτίριο, έλα δάμε μαζί μου. Γιατί με αφήνεις έτσι μόνος σου. Είπα σου άλλο στο άλλο χτίριο. Μην τα δάμε. Φεύγουμε, φύγε. Ακολούθησε με απλώς. Είχαν κάποιον άλλον για με πίσω, άκουα τα βήματα του, ήταν πολλά δυνατά. Έκαμε slide, νομίζω ότι είναι pro, ρε. Πρέπει να φύγουμε. Και εμείς είμαστε pro, αλλά μπορούσε να ήταν ομάδα θκυο. Και ήταν να μας εμείς. Τρέξε, επειδή από το Most Wanted σου ήξεραν που ήσουν. Ναι, και εσύ πάντα μου έδωσαν να πιάσεις. Φύγε, όχι! Sorry ρε. Να σε αγοράσω, μπορώ νομίζω. Αν εγώ, έχει buy station δίπλα μου, αλλά είναι από άνθρωπων. Δεν ήξερα αν είναι ακόμα τσάμε εκείνη. Να πάω θα με πάνω από το χτίριο να κοιτάξω ρε. Το πιο κοντινό. Εντζίνον τσάμε βλέπω το ήδη, από το map μου. Ναι, όχι, το άλλον. Το άλλο έχει gas, θα σε πιάει. Ρε τι όχι, το τούτον. Το deployable buy station, ρε. Έχει έναν τζαμέ κάπου. Αλλά εν του εχθρού πήδησα κάτω. Νομίζω έχει κακόν τζαμέ πάνω. Αλλά είσαι πεθαμένος γιατί το βάλω έτσι. Βλέπεις με από το screen σου. Βλέπω πόσα Άρε, έχω σαν θρυβάκα έκανα. Έχω γκουλάκ. Όχι. Νομίζω ότι δεν έπιαμε το γκουλάκ. Θέλεις ακόμα ένα. Εντά.